Πού πας? Φεύγω. Αλλάζω δίκτυο. Θέλω τόσο πολύ να πάω στη Vodafone. Πουθενά άλλου δεν θα βρω περισσότερα. Καταλαβαίνω, αλλά εμένα που με αφήνεις? Δεν μπορώ να σε πάρω μαζί μου. Με εγκαταλείπεις μετά από τόσα χρόνια. Χάρη σε μένα μιλούσες με τους φίλους σου. Εμένα ξέραν όλοι. Ποιον έβλεπαν στις οθόνες τους? Εμένα. Θα μου λείψεις. Δεν χρειάζεται να εγκαταλείψεις τον αριθμό σου. Έλα στη Vodafone, κράτα τον αριθμό σου και θα έχεις τόσα λεπτά ή μηνύματα που πουθενά δεν θα βρεις περισσότερα όσο κι αν ψάξεις. Κάλεσε δωρεάν στο 13894 και τώρα κέρδισε 20% έκπτωση στο πάγιό σου για έναν ολόκληρο χρόνο. Σκέψου έξυπνα, σκέψου οικονομικά, σκέψου Vodafone. Λοιπόν, μητέρα, θυμάσαι που σου δώσαμε τις οικονομίες μας να τις κρύψεις? Εσύ που ξέρεις από αυτά. Λεφτά είναι. Πώς δεν θυμάμαι. Ωραία. Πες μας τώρα, πού τα βάλες? Τα βάλα. Στην τουλάπα. Όχι. Στην Πολυθρόνα. Το βρήκα. Στη Σοφίτα. Τα βάλα στην Εθνική. Πού αλλού? Τα βάλε στο μηνιαίο προθεσμιακό που προσφέρει υψηλή απόδοση, μηνιαία καταβολή τόκων και το κεφάλαιο άμεσα διαθέσιμο όταν το χρειαστεί. Ορίστε και η πρώτη τόκη. Θε σιγουριά? Φάλτα στην Εθνική. Κυρία Χινά, σινιόρα, καλώς ήρθατε στο μαγαζί μου. Πω, δεν το πιστεύω. Τι να σας προσφέρω? Πορτοκαλαδίτσα, γιατί μας έφαγε ο ποδαρόδρομος. Τι κάνεις, Ανούλα? Πώς πάει η επιχείρηση? Μια χαρά. Αχ, κρίμα που δεν είναι εδώ ο πατέρας. Πώς θα χαιρόταν άμα σας έβλεπε και τσιγιό εδώ πέρα. Πού πήγε? Εγώ περισσότερο γι' αυτό να ήρθα. Άμα μάθει κάτι ο Μπάμπης, μετά το μαθαίνει όλη η Κέρκυρα και τα περίχωρα. Κατάλαβες? Όχι ακόμα, αλλά περιμένω. Πού θα πάει? Θα μου πεις το μυστικό που πρέπει να μάθει ο Μπάμπης και τα περίχωρα. Ο μπαμπάς έχει πάει στην Κασιά να φέρει την μπέμπα. Είναι να κάνει το εμβόλιο, πλησιάζουν Χριστούγεννα και δεν κρατιότανε. Θα πάει να την εφέρει, να την εμβολιάσει και μετά, λέει, θα τη δείχνει σε όλη την Κέρκυρα τι όμορφη εγγονή πόθη. Ένα παιδάκι. Μάλιστα, μια κόρη. Να σου ζήσει. Με την προσέχει. Τι έκπληξη είναι αυτή! Κυρία Αθηνά, σινιόρα Μαλκέρι, πώς και αυτή τη τιμή να έρθετε στα μαγαζιά μας. Άγγελε, πιο χαμηλά τις μουσικές σου, άντε. Νικολέτα, χαμήλωσε τις μουσικές τώρα! Τώρα ρε Νικολέτα! Θα κοιτάξουμε να δω μήπως έχω καμιά τουριστική κασέτα, μήπως έχει ξεμείνει με τίποτα καντάδες, κανένα νούρισμα, τίποτα χριστουγεννιάτικα αν έχω, μην ανησυχείτε, ηρεμήσετε. Τι θα πάρετε? Το ονοματιόν μας, αγοράκι μου, αν συνεχίσεις να μιλάς έτσι. Στη σπίτι σε βρίσκω, ηρέμηση. Πού με βρίσκετε? Στη σπίτι, εξεταρισμένο, το άνω κάτω, πώς το λέγεται? Το άνω κάτω. Αντεγιούχου. Αντεγιούχου, λοιπόν. Και φέρε μας κανένα χειμώνα, το νουθούμε λιγουλάκι. Και πέρα από μουσική, κοπάνω ό,τι θες. Και πού είσαι, επειδή είπες κάτι για ένα νούρισμα. Έλα, μη συνεχίζεις μαζί του την κουβέντα, δεν θα βρεις άκρη. Μισό λεπτό, να εξηγηθούμε εδώ πέρα. Εμένα μ' αρέσουνε τα παλαβά. Τι σας αρέσουνε? Ροκάκια επί το πλήστον. Έλβης, ας πούμε. Πρίσλεϊ παλαιότερα. Και τώρα? Μπρους Ντίκινσον. Δεν το πιστεύω. Iron Maiden και πάση σε λάθος. Δεν τους συζητώ. Καλά, δεν πιστεύω στα αυτιά μου. Δεν έχεις τέτοια. Περιμένετε, μην φύγετε. Έρχομαι αμέσως, έτσι. Περιμένετε. Έρχομαι. Μια στιγμούλα, έρχομαι. Τον έστειλα αδιάβαστο αυτόνα. Όχι, γιατί μου ήρθε με χαμόγελο συγκαταβατικό, κατάλαβες. Να σου πω, αυτή είναι η τρελή που λέγανε η Ειρήνη και η Γιάννη. Αμάν, καλά λες ρε, εσύ, το ξέχασα. Αυτή είναι. Λες να είναι. Είναι τρελοί όλοι τους, αυτό έχω να σου πω εγώ. Γιατί? Παιδί μου, η γιαγιά είναι σούπερ και έχει φοβερές γνώσεις. Την άκουσες τι έλεγε? Την άκουσες τι έλεγε? Έλεγε ότι διαβάζει κάθε πρωί το Metal Hammer. Το καταλαβαίνει, όποιος και να πει βλακεία για τη γιαγιά, έχει να φάει μπουνιές από μένα. Ηρέμησε, μπορεί να μας δουλεύει. Είσαι καλά, κορίτσι μου. Σου λέω έχει φοβερές γνώσεις, φοβερές. Πάρ' τον πατέρα και φευγάτε, κύριε Σπυρέτο. Άμα πλακώσει μπουλντόζα δεν θα αντέξετε. Ούτε εσύ ούτε αυτός. Σου μείνε το κύριε Σπυράτο και δεν τα αποχωρήσεις ούτε τώρα. Που έγινα πατέρα σου. Πεθερό σου έστω τόσο καιρό. Δεν πειράζει. Καλύτερα. Γείτονες ήμασταν και γείτονες θα μείνουμε για πάντα. Δηλαδή σταθερές αξίες. Ο γείτονας είναι πιο πάνω και από συγγενής και από φίλος.
Στην ανάγκη πρώτος ο γείτονας θα σε συντρέξει. Δεν σας συντρέχω τώρα εγώ. Ίσα-ίσα που εσείς. Και τώρα τι νομίζω ότι κάνεις, γιατί είσαι εδώ. Ανησυχείς για εμέ. Και προσπαθείς να μου δώσεις κουράγιο, έτσι δεν είναι? Εγώ όμως του έβαλα του Άγγελου την ιδέα για το ξενοδοχείο. Εγώ τα ξεκίνησα όλα αυτά από την αρχή. Τράβα το λοιπόν μέχρι το τέλος και μην διστάσεις. Όταν ξεκινάμε κάτι πρέπει και να το τελειώνουμε. Πιάσε με μένα και τον Πάβη. Λίγος χρόνος μας χρειάζεται και μετά... Και μετά τι? Θα το πάρουμε απόφαση. Γίνεται κι αλλιώς. Ποτέ δεν θα μάθεις. Μαθαίνω. Ο τόπος είναι ανάστατος. Η πόλη έρημη. Ο κόσμος τρομαγμένος. Θα πάρει πολύ για να ησυχάσει. Όσο το συζητάμε, όσο το σκεφτόμαστε, τόσο θα μπαίνει μέσα στο μυαλό μας το κακό. Δεν ξέρω τι φταίει. Ποιος φταίει? Τι σε νοιάζει τι φταίει? Τίποτα δεν φταίει. Έτσι έπρεπε να γίνει. Έτσι έγινε. Τράχα γύρευε τώρα. Τιμωρία ήταν. Τιμωρία για τη Ζουχραέ. Παίρνει εκδίκηση από τον τάφο της. Και δεν θα είναι μόνο αυτό. Θα έρθουν κι άλλα κακά. Να το θυμάσαι, Ταχύρ. Το ξανατάλεις αυτά. Τις βλέπεις όλες αυτές εκεί πάνω, Σε βλέπουν να μιλάς μαζί μου. Και συλλέπουν. Κακιώνουν. Και τι είναι που μιλάω μαζί σου? Τι είναι? Εύνοια είναι. Δώρο. Και τις ενοχλεί που έχω την εύνοιά σου? Όλες τι θέλω. Και την εύνοια του Πασά. Και τη Σεμινέ. Και των ευνούχων. Όλες ψάχνουν ένα βλέμμα. Για ένα αντρικό βλέμμα. Πες του ότι ψάχνουν γι' αυτό. Εσύ. Εγώ τι, το έχω? Από ποιον? Από τον Πασά, όχι. Πασάς. Πασάς. Δεν έχει μυαλό για καμιά σας ο Πασάς. Άκου να σου πω. Δεν σε φώναξα εδώ για να με ανακρίνεις. Ξέχασα. Εσύ ανακρίνεις τους άλλους. Σε φώναξα να σου πω να προσέχεις. Να προσέχω τι λέω? Να προσέχεις τον εαυτό σου. Τις βλέπεις όλες αυτές εκεί πάνω, Έτοιμες είναι όλες να σε φάνε. Έχει το νου σου. Τα μάτια σου 4. Δεν μπορώ να σου το πω ακόμα, αλλά φτάσανε στα αυτιά μου άσχημα λόγια. Πρόσεχε, Αϊσέ. Γιατί νοιάζεσαι για μια ασήμαντη? Τι έχεις να κερδίσεις? Κάτι που δεν είχα ποτέ στη ζωή μου. Αγάπη. Το ξέρω. Αλλά πώς να έχεις? Κοίτα τι κάνεις. Παραφυλάς. Κατασκοπεύεις. Ανακρίνεις. Στέλνεις ανθρώπους στο δίμιο. Ποιος να σε αγαπήσει μετά? Και γιατί? Σε έχω ξαναδεί. Έχεις πείσμα στα μάτια. Δεν μ' αρέσει αυτό. Η γυναίκα πρέπει να γονατίζει στον άντρα. Να σκύβει το κεφάλι. Να ζει για αυτόν. Και να πεθαίνει από αυτόν. Άμα χρειάζεται, πρέπει να του είναι αφοσιωμένη. Να είναι όμορφη. Πρώτα να είναι όμορφη για εκείνον. Όχι για τον εαυτό της. Να είναι έτοιμη να του αρέσει πάντα. Ακόμα και όταν ο άντρας δεν της αρέσει.
Δεν διαλέγει η γυναίκα. Το λουλούδι δεν διαλέγει το χέρι που θα το κόψει. Άλλες γυναίκες δεν θα τολμούσαν να τη μιλάνε τόση ώρα στον Πασά. Δεν σου μιλάω καθόλου τόση ώρα. Ναι. Και λες 1000 λόγια με τα μάτια. Έχεις τέχνη. Κρύβεις τα αγκάθη που έχει η γλώσσα σου. Μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσουν οι γυναίκες που είναι και όμορφες και έξυπνες. Γιατί? Αν ρώταγε άλλη θα την είχα διώξει και από τον Οντά και από το χαρέμι. Το ξέρω. Καμιά μας δεν είναι σίγουρη. Ούτε και Γκιουλμπαχάρ. Ούτε. Γι' αυτό σε φώναξα. Έχεις θάρρος. Είσαι γυναίκα μαντρίκιο θάρρος. Μου έχουν μιλήσει για σένα. Ήμουν σίγουρη. Όχι όπως νομίζεις. Όχι με σπιουνιές. Γιατί μισείς την Γκιουλμπαχάρ? Μιλάει σαν να είναι η γυναίκα σου. Γυναίκα μου είναι η Εμινέ. Μία και μοναδική, πάνω απ' όλες. Η Γκιουλμπαχάρ... Σου έκανε γιο. Έβγαλε γλώσσα. Σήκωσε μύτη στο χαρέμι. Κάνει σαν να έχει πάρει αξίωμα. Σαν να είναι, ξέρω κι εγώ, σαν να είναι μπέις. Έτσι πρέπει. Υποχρεωμένη είναι. Έχει το γιο μου. Τι σου έκανε δηλαδή εσένα η Γκιουλμπαχάρ? Δεν θέλω να μιλήσω άσχημα για αυτήν. Για καμιά δεν θέλω να μιλήσω. Εσάς τις γυναίκες, άμα σας κατηγορούμε όλες μαζί, πέφτετε να μας φάτε. Άμα σας κατηγορούμε μία-μία, βοηθάτε και από πάνω. Δεν είμαι έτσι εγώ. Σου είπα δεν μ' αρέσει το πείσμα στη γυναίκα. Ούτε και ένα παντά χωρίς να τη ρωτάνε. Σωπαίνω. Μιλάς όμως με τα μάτια. Το βλέπω. Τα ακούω κιόλας. Φλίαρα μάτια. Αν ήταν άλλη θα τη τα βγάζα. Γιατί μου χαρίζεσαι? Γιατί μ' αρέσουν τα μάτια σου. Είναι μπροστά από ένα φωτεινό μυαλό. Τα φωτίζει. Παράξενα τα φωτίζει. Όμορφα μάτια. Έξυπνα. Κοίτα με. βαπτιζομένος σου, Κύριε, ή της τριάδος εφανερώ. Πιο σιγά μου ρε Νεφέρε, θα μας ακούσουνε. Τρελάθηκες, Κωνσταντή. Του γαργενήτως η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα. Βαφτίζεται η δούλη του Θεού. Αναστασία. Αναστασία. Εις το όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Πιστεύω σε ένα Θεό, Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, και σε έναν Κύριο, Ιησού Χριστό, τον Υιό του Θεού, τον μονογενή. Πιστεύω σε ένα Θεό, Πατέρα, και σήμερα του φέρνω μια κόρη ακόμα, μια χριστιανή. Θεέ μου, Πατέρα, προστάτεψέ την και αυτήν και το δικό μου γιο.
Στα χέρια σου οι ζωές τους. Θεέ μου, Πατέρα, φύλαξε τα παιδιά σου. Προστάτεψε τα από οργή, κίνδυνο και ανάγκη, όπως πρέπει να κάνει κάθε καλός γονιός. Φως εκβοτός είναι τα παιδιά μας, Θεός αληθινός, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων. Μη σταυρωθούν, ας αναστηθούν την ώρα της μεγάλης σου κρίσης και όχι πριν στη μνήμη των ανθρώπων από το μαρτύριο. Στέφανος τον Νικόλαος, φίλους του Αναστασία, εις το όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφανος τον Αναστασία, τον τον Νικόλαο, εις το όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Αγίου... Ανοίξτε στο όνομα του Αλβασά! Ανοίξτε αμέσως! Παπά, το χαρτί γρήγορα να υπογράψουμε. Το χαρτί. Ανοίξτε! Και το μελάνι το χαρτί γρήγορα. Θα να με πάρουν. Για μένα ήρθαν. Όλα περίμενε. Περίμενε.